Νούμερο 1. Αυτό διακόπτη πάει δεξιά αριστερά. Περιστροφή. Πρώτα έχει αυτό. Άντε να βρεις άκρη εδώ μέσα, ούτε καν ανοίγει. Μια βλακεία. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Τσόκ. 160 mm. Πρώτα έχει 125, ένα μικρούλι. Νούμερο 3. Μεγάλο dial. Για να μπορείς να έχεις εύκολα μετάβαση. Ένα, 2, 3. Νούμερο 4. Κίνηση από κινητήρα. Αυτόματη προώση εγκάρσια από το control. Δεξιοστρόφος μέσα. Ανάποδα. Μόνιμη κίνηση. Stop. Πίσω. Μόνιμη κίνηση και αυτό το μπουτόν γρήγορα. Μισό λεπτό να σας δείξω και κάτι άλλο. Να συνδέσω. Κίνηση αυτόματη του μικρού support από άλλο control, από εδώ. Stop, πίσω. Αυτό το χειριστήριο στο ίδιο control. Και αυτό μπορεί να δουλεύει ταυτόχρονα. Αυτό είναι για μέσα έξω, για να μπορείς όταν θέλεις να δημιουργήσεις με το μικρό support κονικά, για να μπορείς να δουλεύεις μόνο το μικρό support. Διαχειρίζεται αποβηματικό κινητήρα με timer που λέει, με ημάντα χρονισμού και τροχαλίες χρονισμού, για να μην ξεφεύγει. Ο ένας και ο άλλος. 1, 2, 3, 4, 5. Άλλη αναβάθμιση. 6. Η πρόωση, όταν θέλεις να κόψεις, εκτός από τη μηχανική που έχει από μάνα του με αυτό το λευγαίο, όταν το κάνεις από εδώ, γιατί έχω βγάλει το λευγεράκι, μπορεί να γίνει και ηλεκτρικά από αυτό το σύστημα, αυτό το control. Αυξομοίωση ταχύτητας. Και από εδώ δίνεις κίνηση. Ή αυτόματα πας πίσω. Stop, πίσω. Και με ταχύτητα μεταβαλλόμενη. Η επόμενη αναβάθμιση είναι το χερούλι αυτό το πολύ μεγάλο, που στοίχησε 50 ευρώ, για να μπορεί να δουλέψεις. Και η επόμενη αναβάθμιση είναι εδώ που έγραψα νούμερα και αντιαβαθμίσεις, γιατί πρώτα δεν είχε και δεν ήξερες πόσο μπαίνεις. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Όλες αυτές οι αναβαθμίσεις γίνανε εκ των υστέρων για να γίνει ο τόρνος πιο πλούσιος, πιο δυναμικός και να σε βολεύει στο χειρισμό. 115 από τη ράγα είναι το ύψος και από πόντα σε πόντα, από εδώ μέχρι εδώ πέρα τέρμα, 700 χιλιοστά. 2 από 115, 230. Πιθανόν υπάρχει κάτι άλλο που ξεχνάω. Άλλη αναβάθμιση. Εδώ από κάτω το κλείδωμα που δεν το έχει. Και κάτι άλλο, όλο και κάτι υπάρχει. Αυτό το πράγμα. Αναβαθμίσε και σε καινούριο, γιατί ήταν χάλια από τη μάνα του και έσφυγγε. Τώρα φτιάχτηκε στη φρέζα αυτό το τετράγωνο μπλοκ με πλάκα από πίσω που βιδώνει ενιαίο και γυρίσει για πλάκα δηλαδή. Κάτσε να πάρω κάτι. Βλέπετε τι άνετε και γυρίζει ίσα από το χαϊδεύω. Πρώτα έσφυγε, δεν δούλευε. Και έτσι άμα θέλει, όταν το ξεκομπλάρεις παίρνει κίνηση από τη μάνα του από εδώ. Να βάλουμε μπρος. Τι άλλο. Μόνο και μόνο αυτή η δουλειά του support λέει πολλά λεφτά εδώ. Γιατί προέκτηνα τον άξονα, έβαλα τους τροχαλίες και το ίδιο και από εκεί. Παράγγειλα άλλη ντίζα από το εξωτερικό για να φτάσει μέχρι εδώ πέρα, γιατί η μάνα της είναι μέχρι εδώ μέσα. Να γίνει μακρύ για να μπορέσει να δουλεύει. Και το σημαντικό είναι ότι αυτά τα support εκτός το ηλεκτροκίνητο ταυτόχρονα γίνεται και manual, χωρίς να παρεμποδίζεται, βλέπετε. Και μπορεί να πας σε ό,τι θέλεις. 0, μισό χιλιοστό, 1 χιλιοστό, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. Ένας πλήρης κύκλος. Στην ουσία είναι 2 η ντίζα που έχει μέσα, αλλά είναι στον τόρνο μισό από εδώ, μισό από εκεί στον άξονα, οπότε γίνουν 4 χιλιοστά. Το ίδιο και εδώ. Βλέπεις εδώ τις διαβαθμίσεις 0. Στο 10 είναι μισό χιλιοστό. Είναι 10 επί 97 mm. Στο 20, 1,5. Στο 32, 25 χιλιοστά. Ένας πλήρης κύκλος. Και είπαμε. Και ηλεκτρικά. Και όταν θέλεις να γυρίσεις πίσω γρήγορα, δεν το έχω κάνει εδώ, μπορεί να πέμπεις εδώ, στο control εδώ μέσα και να πάει γρήγορα. Το βλέπετε. Ή ανάστροφα μπροστά. Πίνακας ελέγχου. Αυτός είναι ο τόρνος. Στη μία περίπτωση τιμή χωρίς τα έξτρα είναι 1.800 ευρώ, πολύ κάτω από την τιμή που είναι από την πάνω του, χωρίς να έχει τίποτα από όλα αυτά. Και στη δεύτερη περίπτωση με όλα τα έξτρα είναι 2.300 ευρώ, για όποιον ενδιαφέρεται. Και πιθανόν να έχω και τίποτα άλλο. Αυτό για τον Newton 25. Θέλει λίγο κόλλα εδώ, βενζινόκολλα, που ξέφυγε. Θέλει καθάρισμα, γιατί έβαλα εδώ λίγο στο αλουμίνιο. Το λάδι πεντακάθαρο.
Έχω κάνει αρκετές αλλαγές και εδώ είναι το πίσω μέρος, αν το δείτε και το πίσω τελειώνοντας, για την αλλαγή γραναζιών. Αυτή η τρύπα είναι για να βάλεις κάτι μακρύ για να βγει έξω. Αυτές είναι οι νέες αλλαγές, νέες τιμές για τον τόρνο μου. Όποιος θέλει 1700 χωρίς να έχει τίποτα, να είναι απλός όπως είναι τη μάνα του, ή 2300 με όλα τα έξτρα. Μόνο το τσόκ κάνει 200 ευρώ και 50, 250. Τώρα άσε να μην βάλουν τα ηλεκτρονικά. Thank you. Γεια σας φίλοι μου. Μπορείτε να με βρείτε στο τηλέφωνο Mike το όνομα 6955 95 94 87 στην περιοχή Κόρινθος. Thank you. Μετά από πολύ ωραία εργασία φίλοι μου και πολλά ρενίσματα μπρούτσου, after too many work and so much chips of bronze, finish this adapter MT2. Τελείωσα αυτό το adapter Morse Type 2. Ρύθμισα την γωνία στην αρχή εδώ με πολλή δυσκολία, που αυτός ο τόρνος, ενώ η γωνία είναι για να δημιουργήσει Morse Type 2 είναι 1,4 και πολλά δεκαδικά από την κάθε πλευρά, το ίμιση δηλαδή, περίπου 2,8 μοίρες αμφότερα εδώ αυτή η κλίση. Με πολύ ζόρι και με πολλή προσπάθεια έβαλα το όργανο και με βάση αυτό το Morse Tape, το εργοστασιακό, ρύθμισα τη γωνία κλίσης με απόκλιση άντε 1 εκατοστό. Είχα καλή επιτυχία, γιατί χτες προσπάθησα να κάνω βάζοντας 1,5 μοίρα, που δεν είναι το σωστό, έγινε βάρκα στο γυαλό. Τώρα έγινε πολύ καλύτερο και μπορώ να πω, τώρα που θα το δούμε, αυτό το φτιάξα για να μπορώ να κεντράρω, αν και το έχω κάνει, στο rotary table το τσόκ. Τώρα από ό,τι θα δείτε μπαίνει και σφίγγει. Κάτσε να βάλω την κάμερα εδώ σταθερά. Αυτό μπαίνει γιατί ο Vertex, ο rotary table, στην εσωτερική του μεριά έχει μια τρύπα Morse Tape 2, που είναι περίπου 18 χιλιοστά και κάτι ψηλά. Το ίδιο έκανα και την πλάκα εδώ, και το ίδιο είναι και εδώ, 18 και 6 δέκατα για να είναι εφαρμοστό στην πλάκα. Και θα δείτε τώρα, σφήνωσε, μπήκε μέσα δηλαδή, και αν το χτυπήσω και λίγο δεν έχει καθόλου μπόσικα, καθόλου τζόγο, δεν κουνιέται καθόλου, και από ό,τι βλέπετε δεν βγαίνει κιόλας με τίποτα. Είχα καλή επιτυχία. Για να βγει το χτυπάω από πίσω τώρα. Το γρατζουγίσαμε, γιατί είναι και από μπρούτσο αυτό. Εν αντιθέσει με το χτεσινό που έκανα, αν το βρω τώρα, πρόκειται εδώ.